Σε αυτό το βίντεο θα δούμε τις βασικές λειτουργίες του Canva, καθώς και πώς γίνεται η επεξεργασία των φύλων εργασίας και των flashcards για τη διαμόρφωση και τον εμπλουτισμό του υλικού. Η συγκεκριμένη εφαρμογή δίνει τη δυνατότητα να δημιουργείς εύκολα γραφικά, παρουσιάσεις, αφίσες, βίντεο και πολλά άλλα, χρησιμοποιώντας έτοιμα πρότυπα και εργαλεία drag and drop. Ο χρήστης μπορεί να αναζητήσει τα ήδη υπάρχοντα σχέδια του, ανάμεσα σε πλήθος καινούριων πρότυπων που μπορεί να επεξεργαστεί, αλλά και να δημιουργήσει καινούρια σχέδια με τη βοήθεια του Canva AI. Στα ήδη υπάρχοντα αρχεία που βρίσκονται στα εργαστήρια δεξιοτήτων, μπορείτε να επεξεργαστείτε τα χρώματα, τα σχέδια, τις γραμματοσειρές και άλλα μέσα από μια απλή πλοήγηση στο μενού αριστερά. Τα έργα μπορούν να εμπλουτιστούν με έτοιμες εικόνες στοιχείων με μια απλή αναζήτηση με λέξεις κλειδιά ή με εικόνες, γραφικά και βίντεο που μπορούν να δημιουργηθούν μέσω του AI με μια απλή περιγραφή. Μετά την ολοκλήρωση της επεξεργασίας των αρχείων, μπορείτε να αποθηκεύσετε τα αρχεία με μια απλή λήψη, επιλέγοντας μέσα από μια μεγάλη ποικιλία αρχείων. Επιπλέον μπορείτε να επιλέξετε ποιος θα έχει πρόσβαση στο αρχείο που έχετε δημιουργήσει, καθώς και τι δυνατότητες θα μπορεί να έχει στο αρχείο σχετικά με την επεξεργασία του. Τέλος, μπορείτε να κοινοποιήσετε το αρχείο με μια ομάδα ατόμων ώστε να μπορείτε να το επεξεργαστείτε και να το διαμορφώσετε από κοινού. Μέσα από την πλατφόρμα του Canva ο εκπαιδευτικός μπορεί να δημιουργήσει υλικό ώστε η εκπαιδευτική διαδικασία να γίνει πιο διαδραστική και ελκυστική για τους μαθητές.